Σήμερα ήταν μία νίκη καρδιάς και ψυχής. Απέναντι σε μία από τις καλύτερες ομάδες και από τη βαθμολογική θέση και από την πορεία του πρωταθλήματος. Ειδικά συγχαρητήρια στον Δημήτρη τον Τζολάκη, τον προπονητή, κατάφερε να δώσει το επιπλέον και σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους παίκτες εξαιρέτως. Όλοι μία γροθιά. Είναι μία νίκη χαράς, δεν είναι τίποτα, είναι μία σημαντική νίκη. Είναι μία νίκη, συμβολική νίκη της ψυχής μας και της καρδιάς μας και νίκη της ομάδας που εγώ πιστεύω. Πιστεύω σε αυτή την ομάδα. Αυτή η ομάδα δικαιούται να βρίσκεται τουλάχιστον στην Α2. Πάλι ευχαριστώ τους παίκτες και τον προπονητή και όλο το τεχνικό team, γιατί έχω τις ικανότητες και όταν παίζουν με καρδιά μπορούν να υπερνικούν όλα τα εμπόδια και να έχουν νίκες. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Δεν είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε μέχρι τώρα. Εκ μέρους όλων των παιχτών, θέλουμε να ευχαριστήσουμε πρώτον και κύριον τον πρόεδρό μας, ο οποίος από την αρχή της χρονιάς και μέσα από πολύ δύσκολες καταστάσεις μας στήριξε, ήταν κοντά μας, δεν απογοητεύτηκε ούτε μία στιγμή για τα όποια αποτελέσματα έχουν έρθει μέχρι τώρα, παρόλο που οι βλέψεις της ομάδας σίγουρα ήταν υψηλότερες. Εκείνος ήταν κοντά, μαζί με τη διοίκηση και με τους συνεργάτες του. Από εκεί και πέρα θέλω να ευχαριστήσω τους προπονητές. Εγώ δεν θα ξεχάσω κανέναν, γιατί εδώ πέρα ήρθαμε γιατί μας επιλέξαν κάποιοι άνθρωποι, οι προηγούμενοι προπονητές, και το ότι η ομάδα δεν πήγαινε καλά, έχουμε ευθύνες όλοι και όχι εκείνοι μόνο που έφυγε. Από εκεί και πέρα συνηθίζεται να αλλάζουν οι προπονητές. Με τους καινούργιους προπονητές νιώθουμε αυτή τη στιγμή καλά. Παίζουμε αρκετά καλά τα τελευταία παιχνίδια. Είχαμε ένα άσχημο αποτέλεσμα που κατά τη γνώμη μου ήταν νικηφόρο μέσα στο Παγκράτη. Σημασία έχει ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια αγωνιστική άνοδο. Αυτό το επιβράβευσε το αποτέλεσμα απέναντι από μια πάρα πολύ καλή ομάδα όπως ήταν το Ρέθινο, που έχει υψηλούς στόχους. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο της Πάτρας, που βιώνω κάθε μέρα, ζω με κόσμο εδώ την Πάτρα και θεωρώ ότι στηριζόμαστε, ότι θα μπορούσαν τα πράγματα να ήταν πολύ άσχημα σε σχέση συμπεριφορών απέναντί μας. Σήμερα ήρθαν για άλλη μια φορά στο γήπεδο περισσότεροι, γιατί είδαν ότι κάτι παραπάνω κάναμε στο παιχνίδι με τον Παγκράτη. Τους ευχαριστούμε και θέλουμε από το επόμενο παιχνίδι να είναι ακόμα πιο πολύ κοντά μας και εμείς το μόνο που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι ότι θα δίνουμε τα πάντα μέσα στο γήπεδο να τους κάνουμε περήφανους. Και πάλι να ευχαριστήσω και τους συμπαίκτες μου που είμαστε από την πρώτη στιγμή και θα είμαστε μέχρι το τέλος εδώ πέρα. Δουλεύουν πραγματικά πολύ. Τα αποτελέσματα δεν έχουν σχέση με το αν κάποια πράγματα δεν δουλεύουμε, κάνουμε λιγότερα πράγματα. Πραγματικά εδώ νοιαζόμαστε για αυτήν την ομάδα και ελπίζω ότι αυτή τη στιγμή το ποτήρι θα το δούμε μισογεμάτο και όχι μισοάδιο, έχοντας και την ψυχολογία με το μέλλον μας. Και να ευχαριστήσω και όλους εσάς τους δημοσιογράφους που πραγματικά ασχολείστε με το άθλημα εδώ του μπάσκετ. Έχω περάσει από διάφορες πόλεις της Ελλάδος και πραγματικά θεωρώ ότι γίνεται σωστή δουλειά και υπάρχει γνώση. Και δεν υπάρχει κακοπροαίρετος σχολιασμός. Και εμείς από την πλευρά μας πρέπει να δεχόμαστε και τους καλούς και τους κακούς χαρακτηρισμούς και σχολιασμούς, αρκεί να μην είναι κακοπροαίρετο. Και εγώ αυτό που βλέπω εδώ πέρα είναι ότι υπάρχει πολύ καλή σκέψη. Αυτά, σας ευχαριστήσω για την αφορά όλους. Ήταν προετοιμασμένοι να δώσουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Θεωρητικό ότι δείξαμε ιδιαίτερη προσοχή και σεβασμό στο ρόστερ της ομάδας.
πήγαμε κατώτερη των αναμενωμένων όσον αφορά βασικά κομμάτια που έπρεπε να έχουμε στο παιχνίδι για να το κερδίσουμε, όπως είναι η συγκέντρωση για 40 λεπτά και όπως είναι το πάθος που πρέπει να δείξει μια ομάδα η οποία βάζοντας ως στόχο τα επόμενα δύο παιχνίδια κάνει δύο νίκες και να πατήσει στις δύο προγραμματικές θέσεις που οδηγούν σε επόμενη κατηγορία. Δυστυχώς μετέχαμε στο παιχνίδι μας. Αντίθετα θα έλεγα οι αντίπαλοι μας δείξανε περισσότερο το πάθος. Αυτό πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να σκύψουμε το κεφάλι. Η ομάδα δεν πήρε μέσα στους στόχους της. Θα πρέπει να διορθώσουμε τα λάθη τα οποία κάναμε στο σημερινό παιχνίδι με το κορύφωμα. Το ότι δεχτήκαμε 15 επιθετικά rebound και δεν νομίζω ότι μπορεί να βρεθεί ένα παιχνίδι βάση στο οποίο ο αντίπαλος να κάνει 15 επιθετικά rebound και να κερδίσει άλλη ομάδα. Να διορθωθούμε σε αυτό το κομμάτι, να βελτιωθούμε. Η συνέχεια είναι πολύ μεγάλη, υπάρχουν πολλά παιχνίδια. Ακόμα δεν έχει τελειώσει ο πρώτος γύρος. Οι ομάδες οι οποίες βρίσκονται σε εγρήγορση και αποφεύγουν εκπλήξεις θα παραμείνουν μέσα στους στόχους. Ευχαριστώ. Το σημερινό παιχνίδι ήταν ένας τελικός. Η ψυχολογία μας μετά από ένα παιχνίδι του Παντραπίου που αξίζαμε την νίκη και μας εισήγησε, θα έλεγα ότι δεν θα ήταν και πιο καλή, αλλά φροντίσαμε με τη δουλειά και την πίστη των παιχτών και την παράσταση του Προέδρου να μην κλειστούμε και να συνεχίσουμε και να θέσουμε μια πολύ καλή ομάδα, επίσης με μεγάλο ρόστερ. Εμείς όμως, που και εμείς έχουμε μεγάλο ρόλο, ήμασταν πλαγωμένοι για άλλη μια φορά με τους τραυματίες που την προηγούμενη φορά ήταν 4 και σήμερα ήταν 3. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό μας δίνει. Δεν έχουμε διάρκεια στο παιχνίδι και παλεύουμε με λίγα και εδώ για να κρατηθούμε. Παρ' όλα αυτά, όμως τα παιδιά πραγματικά ήταν λιοντάρια. Παλέψανε, παίξανε εκπληκτική άμυνα. Ακολουθήσαν όλα τα σχήματα της αντιπάλου ομάδας που είχε την πολυτέλεια να αλλάξει. Εμείς προσπαθήσαμε με τις λίγες αυτές τις αναλλακτικές λύσεις να δώσουμε την ψυχή μας και να βγει αυτό το αποτέλεσμα που αξίζει στη καρδιά και μόνο στα παιδιά. Για μας κάθε παιχνίδι είναι ένας τελικός, αλλά το σίγουρο είναι ότι αυτή η ομάδα έχει τα ψυχικά αποθέματα, το έχει αποδείξει για δεύτερη φορά στα τρία παιχνίδια που βρίσκουμε. Το πρώτο θεωρώ ότι ήμασταν άτυχοι, γιατί και εκεί ήταν μια καλή εμφάνιση. Απλώς βρέθηκε σε μια πολύ καλή μέρα ένας παίκτης ο οποίος δεν τον υπολογίσαμε και δεχτήκαμε την ήττα. Σε όλα τα παιχνίδια, τα άλλα δύο, η ομάδα έδειξε σθένος, έδειξε ότι μπορεί και ότι πραγματικά της αξίζει να μείνει στην Α2 και θα παρακαλήσω όλους τις πάντρες, όσοι ασχολούνται με τον μπάσκετ, να αγκαλιάσουν αυτή την ομάδα, να είναι περήφανοι για αυτή την ομάδα και να χαίρονται με τις επιτυχίες αυτής της ομάδας. Αυτά.